πλέον ό,τι κάνετε πως είστε. Σήμερα θα κάνουμε unboxing την καινούργια μου λεντενία 15 μέτρων. Θα τη βάλουμε περιμετρικά από το δωμάτιο. Θα σας δείξω τα πάνελ πως θα είναι ακριβώς. Αυτά είναι τα πάνελ, αλουμινένια εδώ πέρα, αλουμίνιο, περνάει από μέσα η λεντενία και το κολλάμε στον τοίχο. Λοιπόν, πάμε στη λεντενία. Το κουτί έχει τις δύο λεντενίες, το κομπιούτερ του και αυτά που είναι για να συνδέονται με το δίκτυο. Αυτό με την τηλεφωνία. Για την πρίζα, το τροφοδοτικό και το δίκτυο. Πάμε στις λεντενίες φυσικά. Μία και μία, δύο. Οι λεπτενίες είναι αυτές. Θα πάμε να τις δούμε και στην πράξη. Είναι δύο. Το τηλεκοντρόλ είναι αυτό, να σου ανοίξουμε το ζελατίνι. Εδώ. Έχει πολλές ρυθμίσεις. Εδώ είναι ο αισθητήρας που είναι για το κομπιούτερ και το τροφοδοτικό. Και από ό,τι βλέπω εδώ θα συνδεθούν και ασύρματα, οπότε δεν ξέρω. Πάμε να δούμε την πράξη και τον ηλεκτρολόγο που θα μας συνοδέψει σε αυτό το βίντεο. Έχει γίνει ένας κακός χαμός εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχουμε βάλει. Γεια σου Χριστό. Γεια σου Άγγελε Αλάνη. Εδώ πέρα. Ας περάσει τα πάνελ εκεί πάνω. Θα τις δυσκολεύεις λίγο, αλλά τι να κάνω. Κάτι, έχεις να πεις τίποτα στην κάμερα? Έχω να πω subscribe όλοι στον Άγγελο, να γίνει χαμός. Ναι, Road του 1K. ναι. Άντε να δούμε. Κάντε like. Για να δείτε και το στούντιο, πώς το φτιάχνουμε. Εδώ, δεν έχετε δει το update. Εδώ παίρνουμε μέτρηση, για να το κόψουμε ακριβώς. Για να προσαρμοστεί εκεί πέρα πάνω. Δεν γυλιάμε Άγγελε. Ποια? Τα γυαλιά που τα άφησα. Μέσα. Οκ, καλά πήγε αυτό. Μια χαρά. Περνάμε και εκείνη τη μεριά. Ο Χρήστος είναι σκύλος. Έχω περάσει αυτή τη μεριά. Δεν το είδαμε. Τέλος πάντων, θα βάλει και εκεί. Μόνο εκεί πέρα αντιμετωπίζουμε πρόβλημα, γιατί πρέπει να κάνουμε πολύ ζουπ, να κάνουμε αυλάκι. Όπο, τι κάνεις ρε σκύλε, κολπαδόρος Το είδες Άγγελε. Κολπαδόρος μιλάμε, mastermind. Αν το θέλετε, γράψτε κάτω στα σχόλια, φυγά να το φέρουμε στο σπίτι σας. Βάζουμε αυτά πίσω στα πάνελ, διπλής όψος ταινία. Ποια πάνε. Προφίλ. Και μετά είναι και τα καπάκια, τα πλαστικά. Αυτά εδώ. Θα το δείτε στο τέλος αυτό. Να κόψουμε τώρα πάλι το βίντεο για να μην βλέπετε πολλά πράγματα.
Πάμε. Λοιπόν, έχουμε περάσει από εκεί την ταινία. Έχουμε βάλει εκεί το τροφοδοτικό. Εκεί πέρα περνάει αυτή η ταινία και πάει εκεί. Και θα περάσουμε και το επόμενο πάνελ. Θα βάλουμε και τα πλαστικά, τα ξεχάσαμε τα πλαστικά, έλα. Ποιος τα ξέχασε? Εγώ. Εγώ δεν τα ξέχασα. Αχ, τα ξέχασα. τα ξέχασα, Χριστό. Λοιπόν, έτσι θα φαίνεται. Κλειστό από εκεί πέρα. Δώσε και εδώ. Να τα δείξουμε λίγο από κοντά. Ωραίο, ωραίο. Να τα ανάψουμε ένα τσεκ ή μετά? Θα ανάψουμε τώρα. Θα δούμε ένα spoiler. Ένα σπόιλ γρήγορο όμως. Έλα γρήγορα, μη. Δεν θα δείξουμε πολύ. Όχι. Θα μην ζηλέψουμε κιόλας. Έτσι. Μόνο τη μια μεριά θα δείξω. Έλα. Οπ, κόλλησε από κάτω. Δώσε. Εδώ, μπρίζα. Τραβάς. Τραβάω. Ωραία, ωραία. Οπ, κρύβουμε τώρα. Ό,τι είδατε, παιδιά, ό,τι είδατε. Τα κρύβουμε. Ήταν και ενισχύσει εδώ Κωνσταντίνος. Πάμε να δώσουμε το κανάλι λοιπόν. Έρχομαι, έλα. Sorry, καπάκι. Λάθος παιδιά, άκυρο, όχι σήμερα. Round 2. Λήψη 2, 21 λήψη, τι πάμε. Βοήθα λίγο, κράτα λίγο που εκείνη το βγάλω. Wow. Κάτσε. Άστο μπρο, άστο. Έχει βλάκα. Έχει γίνει πολύ βλακή εδώ πέρα. Πάμε. Κάτσε Ξαναγύρθα. Επέστρεψα. Δεν κάναμε λάθος. Ναι, όχι, καλά το είπες. Θα δείτε το αποτέλεσμα οπότε και θα τα κλείσουμε. Τι να κάνουνε. like και subscribe. Με έχει ανοίξει ο χώρος ξανά. Ανοίξει εδώ. Έχει και ένας χαμός εκεί κάτω. Μην το δίνετε σημασία αυτό. Είναι παιχνίδια. Πρέπει να φύγουνε. Θα μπουν εδώ πέρα. Και εκείνη η γωνία που είναι δύσκολη θα μας βγάλει τα μάτια εκεί πέρα σίγουρα. Θα κάνουμε ένα τσαλισμάκι. Κάνουμε μια παντεβίζα εκεί πέρα να χωρέσει. Όσο από εδώ είναι πένα. Δεν φαίνεται σαν να μην... Δεν φαίνεται περιοχή. Και ο Κωνσταντίνος εδώ περιμένει εμένα να πάμε βόλτα. Πού πάμε? Να θέσουμε τι? Το ποδήλατο. Εδώ, Πάντζμπλο. Να κάνετε γραφή όλοι. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο τελικό αποτέλεσμα. Πάει εδώ. Θα βάλουμε και αυτό. Θα μπουν και τα πλαστικά. Και να δείτε το αποτέλεσμα. Χρυσό. Βεβαίως. Τι άλλο έχεις να πεις? Έχω να πω Fox Place μόνο. Ανερχόμενο κανάλι. Θα πάει ψηλά. Το πιστεύω, αλήθεια το πιστεύω. Ωραία. Και αυτό, απλά αναμένουμε να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Έτοιμος? Ναι. Ωραία. Φέρ' το κινητό σε μένα. Πάρε το τηλεκοντρόλ. Θα κλείσει το φως. Σβήνεις φως. Ωραία. Πάνε λίγο πιο πίσω. Εκεί να σε βλέπουμε. Και άναψε τώρα. Πω. Θα βάλουμε το χρώμα, ωραία. Ωραίο είναι. Δεν ξέρω, εγώ δεν βλέπω. Κοιτάω την κάμερα. Θα σου πω σε λίγο. Έχει ήχο. 1, 2. Καλό. Τέλειο. Για πάρε το κινητό τώρα και δείξτε την ταινία έτσι καλά. Φέρε το τηλεκοντρόλ σε μένα. Λοιπόν, το βάζουμε μία στο χαμηλό να το δούμε. Μπλε χρώμα, χαμηλό. Αυτό είναι το χαμηλό. Και Πολύ smooth. πολύ σπουδή. Κάτσε να δείξουμε και τα άλλα χρώματα. Ειδικά εκεί η γωνία, παιδιά, δείτε πάρα πολύ ωραία. Κοκκινάκι, Ωραίο. πράσινάκι, μπλεδάκι, Πιστεύω σας άρεσε, παιδιά. πορτοκαλάκι, τυρκουαζάκι, μοβάκι, ανοιχτό μοβάκι, πιο ανοιχτό μοβάκι. Έχει πολύ πράγμα. Πω, παιδιά, ελπίζω σας άρεσε αυτό που κάναμε. Και Άμα... έχει και χρονοδιακόπτη να βάλεις, να κλείσεις σε μια Οκ. ώρα να θες. Αυτά. Πήραμε και φωτιστικό επάνω. Θα αλλάξουμε. Εννοείται, γαμπιάρικο. Και πήραμε και μια μπαλαντέζα. Για να συνδέσουμε εκείνο. Αυτό. Το βάλουμε εδώ. Να γίνεται ένας κακός χαμός και έξω βρέχει. Είναι της κακομοίρας. Τέλος πάντων. Το αποτέλεσμα πιστεύω το είδαμε.
Αυτό είναι το αποτέλεσμα, οριστική λάμπα, τα λεντάκια, όλα αυτά που στηρίζει με το χρώμα, εδώ υπολογιστής, όλα αυτά. Εδώ το kit του management που μας έκανε, τέλειο, top. Και εδώ η μπρίζα. Αυτό ήταν. Και το management δεν θα κάνουμε ακόμα, θα είναι έτσι. Ωραία. Σας το βίντεο, κάνε ένα subscribe, ένα share και ένα like και θα τα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Γεια σας.